Έλα, κάτι να μας πεις λίγο για τον Έμινεμ. Κάνουμε στην Πουάνα. Πώς θα κάνουμε, εννοείται. Θα κάνουμε παιδιά, πλησιάζουμε στο Λούβρο, φτάνουμε στο Λούβρο. Ένας πραγματικός ναός της τέχνης, ένας υπέροχος χώρος. Και όσοι μπήκατε στις Βεσσαλίες, πιθανόν να σας άρεσαν οι Βεσσαλίες, το Λούβρο πιστεύω θα σε εντυπωσιάσει, ένα μοναδικό μουσείο. Χαίρομαι πολύ που άκουσα ότι γνωρίζετε τις τρεις μεγάλες κυρίες του Λούβρου. Οι δύο είναι από τη χώρα μας, από την Ελλάδα. Φυσικά θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο ταξίδι στο μεσαιωνικό παρελθόν του Λούβρου, στις μεγάλες πινακοθήκες του μουσείου και σε διάφορες εποχές της τέχνης. Θα χωριστούμε σε τρεις ομάδες. Κύριε Σοχοίδη, ακούτε? Για να μπορούμε να... Δηλαδή τα δύο λεωφορεία θα χωριστούν σε τρεις ομάδες. Θα είμαστε τρεις ξεναγοί για να μπορούμε να είμαστε πιο άνετα μέσα, να ακούτε, να παρακολουθείτε. Φυσικά και εδώ επιτρέπεται η φωτογράφηση χωρίς φλας. Τώρα μόλις περάσουμε εδώ τον κήπο του Κεραμικού και το πολύ όμορφο μουσείο Ορσέ απέναντι δεξιά. Θα δούμε το Λούβρο, θα μπούμε στα μεγάλα υπόγεια τούνελ και πάρκινγκ του μουσείου, εκεί όπου κρύβονται περίπου 350.000 θησαυροί πραγματικοί. Το Λούβρο μέσα στους χώρους του εκθέτει πάνω από 35.000 έργα τέχνης, αλλά διαθέτει τα δεκαπλάσια στις τεράστιες αποθήκες. Και ανάλογα με την εποχή των εκθεμάτων έχουμε και μεγάλες αποθήκες με τα ονόματα των ερήμων, των μεγάλων ερήμων του πλανήτη. Έτσι, για παράδειγμα, τα ελληνικά έργα που κρατάνε